ποια είναι τα σημαντικότερα λάθη που βλέπετε τον κόσμο να κάνει κατά διάρκεια. Ναι. Λάθη Ναι. γίνονται. Το πιο συχνό που βλέπω είναι η πρεσβεία ζητά μια συγκεκριμένη ασφάλεια ταξιδίου λόγω βίζας. Έχει κάποιες χώρες που είναι υποχρεωτική η ασφάλεια ταξιδίου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ο Καναδάς, Αυστραλία κλπ. Οπότε σε εκείνες περιπτώσεις η πρεσβεία λέει τους ότι ξέρετε θέλω ένα basic πλάνο που είναι το πρώτο μας πλάνο που καλύφθηκε μόνο 30.000 για ιατρικά. Ναι. Τίποτε άλλο. Τα ιατρικά δεν καλύφθηκε σε full. Πρέπει να είναι κάτι απρόπτο. Πρέπει να είναι κάτι που συμβαίνει για μένα. Δεν είναι κάτι, ας πούμε, για παράδειγμα, γιατί έτυχε εμάς. Πάω, έχω προγραμματισμένο ραντεβού να με δει ένας γιατρός και να σε καλύψει, να ανοίξεις claim για τούτο. Πρέπει να είναι κάτι απρόπτο. Ναι. Οπότε, πόσο συνέβη και... Ναι, συχνόν τούτον και συχνόν. Λέει, ξέρεις, εγώ οφείλω να ενημερώσω τον πελάτη ότι υπάρχει και κάλυψη που να του καλύψει τις αποσκευές του, την καθυστέρηση της πτήσης του, άλλες καλύψεις πιο έξτρα τέλος πάντων. Και πάντα η πλήστη, ας πούμε, επειδή ξέρεις, λαλή σου ζητά μου η πρεσβεία, λέει μου ότι ξέρεις με την απλή είμαι ok, οπότε δεν θα κάνει κάτι πάνω. Και δεν έχει ούτε πολύ διαφορά το πρώτο πλάνο με το δεύτερο στην τιμή. Οπότε, anyway, συμφέρει του πελάτη να πιάσει το πιο ολοκληρωμένο πλάνο.